Σας καλωσορίζουμε σε ένα ταξίδι όπου θα γνωρίσουμε τη βυζαντινή ζωγραφική. Η εικόνα γεννήθηκε στους τόπους λατρείας των πρώτων χριστιανών, στις κατακόμβες, όχι ως τέχνη, αλλά ως γνήσια έκφραση λατρείας. Αυτός που θεμελίωσε τη χριστιανική ζωγραφική και ο πρώτος που ζωγράφισε το πρόσωπο της Παναγίας και του Χριστού που εμφανίζεται σε εικόνα ήταν ο Ευαγγελιστής Λουκάς. Τον βλέπουμε στην εικόνα αυτή να δουλεύει καθιστός ζωγραφίζοντας την Παναγία. Με το ένα χέρι κρατάει το πινέλο, ενώ με το άλλο την παλέτα. Υπήρχαν διάφορα είδη παλέτας, τα οποία χρησιμοποιούνταν για την ανάμιξη των χρωμάτων, όπως και σήμερα. Μια εικόνα γινόταν κυρίως πάνω σε ξύλο, το οποίο κατασκευαζόταν από μια ή περισσότερες σανίδες διαφορετικών διαστάσεων, ενωμένες μεταξύ τους με κάθετα ξύλα, τις τρέσες. Οι μεγάλοι αγιογράφοι πρόσεχαν πολύ στην επιλογή του ξύλου. Προτιμούσαν ξερά ξύλα, για να αποφεύγουν το σκεύρωμα, το σάπισμα και την προσβολή τους από ξυλοφάγα έντομα. Για να συγκρατείται η προετοιμασία της εικόνας και η ζωγραφική επιφάνεια από τυχόν συστολές και διαστολές του ξύλου, χρησιμοποιούσαν ύφασμα, χοντρό καμβά. Για την επικόλυση του υφάσματος, μεταχειρίζονταν ζωική κόλλα, δερματόκολλα ή κόλλα από οστά και χόνδρους ζώων.